Γεια σας παιδιά, για το σημερινό πείραμα θα χρειαστούμε ένα δοχείο με νερό, χρώμα ζαχαροπλαστικής, εγώ χρησιμοποιώ κουρκουμά, ένα κεράκι, ένα ποτήρι και άρωμα. Προσοχή, αυτό το πείραμα να το κάνετε με επίβλεψη ενήλικα, γιατί χρησιμοποιούμε φωτιά. Θα πάρουμε τον κουρκουμά, θα το ανοίξουμε. Θα ρίξουμε λίγο μέσα και θα ανακατέψουμε να πάρει έτσι λίγο χρώμα. Ωραία. Και τώρα θα πάρουμε το κεράκι, θα το βάλουμε στην επιφάνεια πολύ προσεκτικά. Θα πάρουμε το ποτήρι και το άρωμα. Και τώρα αυτό πρέπει να το κάνετε γρήγορα. Μισό λεπτάκι. Θα βάλουμε 3 με 4 χρήσεις από το άρωμα. Θα το βάλουμε στο ποτήρι και μετά θα το πατήσουμε. Κοιτάξτε. Τώρα πάτε πίσω. Αυτό ήταν το πείραμα για σήμερα. Ήταν πολύ ωραία. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ προσωπικά. Τα λέμε.